Θέλω να βρω κάτι που να είναι μόνο για σένα. Αυτό ήταν το πρώτο, κοίτα λίγο. Δεν ήσουν σαν τόσους και τόσους. Δεν θέλω να σε δείξω με φορεμένα ρούχα, φθαρμένους αγώνες και αγώματα. Θα είναι σαν να σε δίνω με λυγίσματα, σαν να προδίδω πως εγώ τουλάχιστον σε είχα δυνατότητες. Γιατί να τους το πω, θα καίγονται να μάθουν πως ήσουν ίδιος με εκείνους, πως δεν ήσουν δά και κάτι διαφορετικό. Δεν θα τους αφήσω να σε θυμούνται στα μέτρα τους, αν δεν πονάνε κάθε φορά, αν δεν τους σκοτώνει που δεν σε έζησαν, που δεν ήταν εκείνοι αυτό που ήμουν εγώ για σένα, που δεν θα γίνουν ποτέ αυτό που ήσουν εσύ για μένα. Ας μη σε θυμούνται καθόλου. Στον δρόμο φεύγοντας, σταύρωσα με δύο παιδιά. Το ένα σου έμεινε σε εκείνη τη φωτογραφία με τους γονείς σου, σε μια θάλασσα που δεν θυμόσου. Και με ρώτησαν, τι τον είχες? Ρώτησαν εμένα, τι είσαι?